Ηρέμησε. Είσαι σπίτι σου τώρα. Δεν υπάρχει κανένα πουλί. Η αμνησία είναι πολύ σοβαρό πράγμα. Χρειάζεσαι λίγο χρόνο.
Καλημέρα. Γεια σου, εγώ είμαι ο Χρήστος. Με προσέλαβε ο αδερφός σου να σε φροντίζω μέχρι να νιώσεις καλύτερα. Μάλιστα. Έχω εμπειρία. Προσέχω ηλικιωμένους με άνοια. Συγγνώμη, ξέρω, δεν είναι το ίδιο. Πού βρίσκομαι? Σπίτι. Είσαι ασφαλής εδώ. Δεν είναι εδώ το σπίτι μου. Προσωρινά, μέχρι να θυμηθείς. Λοιπόν, χαραυγήσά μου. Κοίτα τη θέα έξω, δεν είναι υπέροχη? Ναι. Λοιπόν, το σπίτι τα έχει όλα. Μπάνιο, air condition, τηλεόραση, μουσική, βιβλία και μία πλήρως εξοπλισμένη κουζίνα. Το ψυγείο σου είναι γεμάτο. Σου έκανα εγώ τα ψώνια, γιατί είμαστε λίγο μακριά από την πόλη και θα τα χρειαστείς. Μένει κανένας άλλος εδώ κοντά? Όχι. Αλλά μη φοβάσαι. Ό,τι θες θα το ζητάς σε μένα και θα στο φέρνω. Εδώ είναι ένα κέντρο ηρεμίας και ξεκούρασης μακριά από την πόλη. Είμαστε ενάντια του στρες. No stress. Διακοπές. Ακριβώς. Θέλω να μιλήσω με τον Κώστα. Μάλιστα, ξέχασα. Το τηλέφωνο, αν πατήσεις το 1, καλείς εμένα. Στο 2 έχω βάλει την αστυνομία και στο 3 το τηλέφωνο του αδερφού σου στην Κίνα. Έχουμε 12 ώρες διαφορά, να θυμάσαι. Εντάξει. Μην ανησυχείς. Θα προσαρμοστείς. Σίγουρα. Σου έφτιαξα και μια ομελέτα. Φαντάζομαι θα πίναγες μετά από τόσο ύπνο. Σε ευχαριστώ. Θα με συγχωρέσεις, αλλά πρέπει να οδηγήσω στον επόμενο ασθενή. Χωρίς σκληρή δουλειά δεν έχεις αποτέλεσμα. Πότε θα ξανάρθεις? Αύριο, ίδια ώρα. Γεια σας, είμαι ο Κώστας Αστερίου, υπεύθυνος για τις διεθνείς πωλήσεις Αστερίου. Αυτή τη στιγμή απουσιάζω, αφήστε μου ένα μήνυμα μετά το χαρακτηριστικό ήχο. Τι είναι αυτό? Ήταν της αδερφής μου. Διάλεξε όνομα. Χρυσή. Δεν θες να διαβάσεις κανένα βιβλίο? Βιβλίο. Το χαμένο νησί, του Καραγάτση. Γιατί? Είναι από τα αγαπημένα σου. Οκ, σε γκούγκλαρα. Περίμενα. Η Φωτεινή Αστερίου είναι γνωστή δημοσιογράφος για την εφημερίδα Αυγή.
Και πρόσφατα αποκάλυψε με άρθρο της την αλήθεια για μια πολύ σοβαρή υπόθεση παιδεραστίας. Πώς γίνεται το θέμα με όλα αυτά? Συγγνώμη, ήθελα να σε βοηθήσω. Είσαι πολύ γνωστή δημοσιογράφος. Έχεις 20.000 followers. Πάω να ξεφλώσω λίγο, δεν έχω κοιμηθεί καλά το βράδυ. Μισό λεπτό. Τι είναι αυτά? Μου τα έδωσε ο γιατρός. Ένα το πρωί, ένα το βράδυ. Για να βοηθήσουν τη μνήμη σου. Πάρε με τηλέφωνο αν χρειαστείς κάτι. Γεια σας, είμαι ο Κώστας Αστερίου, υπεύθυνος για τις διεθνείς πωλήσεις Αστερίου. Αυτή τη στιγμή απουσιάζω, αφήστε μου ένα μήνυμα μετά το χαρακτηριστικό ήχο. Περίεργη γεύση. Τι πες? Ένα μήλο. Μπράβο. Ένα πράσινο μήλο. Παράξενη γεύση έχει. Πικρή. Η γεύση είναι πολύ βασική μνήμη. Καλημέρα. Χριστό. Κάποιος προσπάθησε να μπει μέσα χθες. Συγχαρητήρια. Και γιατί δεν με κάλεσες, ή την αστυνομία?
Δεν ξέρω. Πάγωσα. Την επόμενη φορά μπορεί να είναι αργά. Τι θα πω εγώ στον αδερφό σου, Να του πεις πως το ξέχασα κι αυτό. Αν προσπαθήσει κάποιος να ξαναμπεί σπίτι, θέλω να πατήσεις το 1 ή το 2. Εντάξει. Εντάξει. Βόλτα. Βόλτα. Πάμε εδώ έξω. Ποιος ήταν χθες στην πόρτα? Από την εμπειρία μου, οι ασθενείς βλέπουν πολλά. Εσύ βιώνεις ακόμα ένα μετατραυματικό... Δεν το φαντάστηκα. Όπως θες. Κανείς δεν σε κρατάει εδώ. Δεν είσαι κρατούμενη. Θέλω να πάω σπίτι μου. Και πού είναι αυτό? Εσένα που είναι το σπίτι σου? Στο επόμενο χωριό. Μένω μόνος μου. Οι δίσκοι και τα βιβλία είναι όλα της αδερφής μου. Και εκείνη που είναι τώρα? Τη χάσαμε λόγω του ιού. Λυπάμαι. Έχετε ίδιο όνομα. Φωτεινή. Η μητέρα μου το είχε χάσει τελείως πριν φύγει από την Ελλάδα. Πίστευε ότι η ψυχή της Φωτεινής έχει ταξιδέψει στο ψάρι της, γιατί ήταν ο τελευταίος της σύντροφος. Ωραίο να το πιστεύεις αυτό. Ότι το παιδί σου ζει. Ζει σε μια γυάλα. Κι εγώ έτσι νιώθω. Γεια σας, είμαι ο Κώστας Αστερίου, υπεύθυνος για τις διεθνείς πωλήσεις Αστερίου. Αυτή τη στιγμή απουσιάζω, αφήστε μου ένα μήνυμα μετά το χαρακτηριστικό ήχο. Είσαι ζωντανή. Λίγο νερό. Είσαι καλά? Νερό. Περίμενε.
Κάτι μου θυμίζει εδώ. Τι? Δεν ξέρω. Θυμάμαι ότι έφυγα στο δάσος. Θες κάτι να φας? Ναι. Φωτεινή. Φωτεινή. Πώς είσαι, ανησύχεις? Είσαι καλύτερη? Φωτεινή. Είναι κάποιος εκεί. Θα ήθελα να κάνεις ένα ζεστό τους και να πάρεις τα χάπια σου. Περίμενε! Περίμενε! Θα περάσω και αύριο. Περίμενε! Στις 11 το πρωί να δω πώς είσαι. Καληνύχτα. Θα τα πούμε αύριο πάλι. Χριστό, οι άλλοι σου ασθενείς βλέπουν πράγματα Ναι, κάποιοι θεωρώ πως βλέπουν. και ανθρώπους. Ναι. Ο κύριος Ηλίας νομίζει πάντα ότι είμαι ο γιος του. Όχι, δεν εννοώ αυτό. Εννοώ να τους δεις μία φορά και μετά τέλος. Δεν ξέρω. Ήρθε μία γυναίκα εδώ τις προάλλες. Πού? Εδώ. Και την άφησες να μπει στο σπίτι? Ήταν ταλαιπωρημένη, είχε ανάγκη. Υπάρχει τρόπος να το μάθουμε. Πώς? Κάμερα. Τι? Φοβούνται ότι θα αυτοκτονήσεις. Είναι για την ασφάλειά σου. Ποιοι? Η αστυνομική προστασία. Αυτό είναι παράνομο. Ναι, αλλά μπορούμε να δούμε την κασέτα. Για τη γυναίκα που αναρωτιέσαι. Πες τους να τη βγάλουν γιατί θα τη σπάσω. Το ζήτησε ο αδερφός σου. Φοβάται ότι θα κάνεις κακό στον εαυτό σου. Θα βρω τον πελά μου που στο είπα. Εσένα θα σου άρεσε να σε παρακολουθούν? «13 μέρες και σήμερα για να φύγει». Πώς σου φάνηκε η ομελέτα, Φωτεινούλα? Καταπληκτική, η καλύτερη που έχω φάει. Το μυστικό είναι τα φρέσκα αυγά. Τέτοια μου λες και δεν θα μπορέσω να φύγω ποτέ από εδώ. Έτσι, μπράβο, χαμογέλα λίγο επιτέλους. Χαμογελάω γιατί θυμήθηκα. Τι? Ορίστε. Καλή όρεξη. Τι σημαίνει αυτό? Το φάντασμα έφαγε το υπόλοιπο. Ναι, και μετά ξύπνησες.
Καλημέρα. Γεια σου, εγώ είμαι ο Χρήστος. Με προσέλαβε ο αδερφός σου να σε φροντίζω μέχρι να νιώσεις καλύτερα. Έχω εμπειρία. Φροντίζω ηλικιωμένους με άνοια. Χριστό, τι κάνεις? Μην ανησυχείς. Είσαι ασφαλής εδώ. Σαν να είσαι σπίτι. Λοιπόν, χαραυγήσιά μου. Κοίτα τη θέα έξω, δεν είναι υπέροχη? Δεν είναι αστείο, εντάξει? Ωραία, προχωράμε. Το σπίτι τα έχει όλα. Μπάνιο, air condition, τηλεόραση, βιβλία και μία πλήρως εξοπλισμένη κουζίνα. Το ψυγείο σου είναι γεμάτο. Τα ψώνια τα έκανα εγώ γιατί είσαι λίγο μακριά από την πόλη και θα τα χρειαστείς. Είναι σαν να είσαι διακοπές. Γιατί το κάνεις αυτό, θες να με τρελάνεις? Ναι. Στη θέση σου έτσι θα το βλέπα. Τι? Διακοπές. Ξέχασα. Το τηλέφωνο. Λοιπόν, στο 1, άμα το πατήσεις, θα καλέσεις εμένα. Στο 2 έχω βάλει την αστυνομία και στο 3 το τηλέφωνο του αδερφού σου στην Κίνα. Έχουμε 12 ώρες διαφορά, να θυμάσαι. Προσπαθείς να με κάνεις κάποια άλλη. Μην ανησυχείς, θα προσαρμοστείς κι εσύ σιγά-σιγά. Τελευταίο. Σου έφτιαξα μια ομελέτα. Θα με συγχωρείς, αλλά πρέπει να οδηγήσω στον επόμενο. Χωρίς σκληρή δουλειά αποτέλεσμα δεν υπάρχει. Ακριβώς. Θα έρθω αύριο την ίδια ώρα, να γνωριστούμε καλύτερα. Bye.
Καλημέρα. Πώς σε λένε? Φωτεινή, είσαι με τα καλά σου. Τι έγινε? Παίζεις με το κεφάλι μου. Άμα δεν μου εξηγήσει τι συμβαίνει. Γιατί χθες έκανες ότι δεν με ήξερες? Εγώ. Ναι, μου έφερες και ομελέτα, όπως την πρώτη μέρα. Πού είναι? Δεν ξέρω. Φωτεινή, ηρέμησε. Μη μου μιλάς λες και είμαι η αδερφή σου. Εντάξει, δεν είσαι. Φωτεινούλα, ξέρεις τι μέρα είναι σήμερα? Δεν ξέρω. Ακριβώς, τα μπέρδεψες. Ηρέμησε, συμβαίνει συχνά. Συγγνώμη, το έχω χάσει τελείως. Πες μου τουλάχιστον ότι η Χρήση είναι ασφαλής. Συγγνώμη. Δεν πειράζει. Θα μας ακούσει. Μην του πεις ότι βρεθήκαμε. Έρχεται. Αν δεν φύγεις από αυτό το σπίτι, οι μέρες σου είναι μετρημένες. Μ' ακούς? Βάζεις το φαγητό σου σταγόνες από το ναρκωτικό του. Άμα συνεχίσεις να τρως, θα τα λέμε πιο συχνά. Και άμα ξανακουμπήσεις τα πράγματά μου, θα σου κόψω τα χέρια. Χρόνια σου πολλά, Φωτεινή. Χρόνια πολλά. Χρόνια σου πολλά, Φωτεινή μου. Μπράβο, χρόνια σου πολλά. Χρόνια σου πολλά. Χρόνια σου πολλά. Χρόνια πολλά, Μαρή. Χρόνια σου πολλά. Δεν είναι τα γενέθλιά μου! Μα σήμερα είναι. Σήμερα είναι. Σήμερα είναι. Μαρία, το ξέραμε. Είναι τα γενέθλιά μου! Σήμερα είναι τα γενέθλιά σου. Κώστα, τι κάνεις εσύ εδώ? Δεν θυμάμαι.
Χριστό, θέλω να φύγω. Και πού θα πας? Σπίτι μου. Εδώ είναι το σπίτι σου. Δεν είναι εδώ το σπίτι μου. Ηρέμησε. Ποιοι είναι όλοι αυτοί? Οι καλεσμένοι μας. Θα περάσει ο χρόνος, θα δεις. Ο αδερφός είναι νεκρός. Ξύπνα. Γεια σας, είμαι ο Κώστας Αστερίου, υπεύθυνος για τις διεθνείς πωλήσεις Αστερίου. Αυτή τη στιγμή απουσιάζω, αφήστε μου ένα μήνυμα. Θα χρειαστεί να φύγω νωρίτερα από τις 13 μέρες να πάω σπίτι μου. Εμένα δεν μου φαίνεσαι έτοιμο. Μπορείς να το κανονίσεις, εισιτήρια? Για να φύγεις από εδώ χρειάζεσαι έγκριση. Και ο γιατρός δεν έδωσε τέτοια Τι έγκριση. λες! Κανένας δεν έχει το δικαίωμα ούτε για κάμερες ούτε για να με κρατάτε κλεισμένη εδώ μέσα. Το καταλαβαίνεις? Ωραία, άκου και εμένα λίγο τώρα. Οι περίοδοι που επιστρέφουν κάποιες μνήμες είναι αρκετά στρεσογόνες για όλους μας. Πόσο μάλλον για εσένα. Οπότε θέλω να πάρεις αυτά εδώ τα χαρτιά και να αρχίσεις το γράψιμο. Θα κρατάς ημερολόγιο. Θα σου φανεί χρήσιμο, θα δεις. Λευκές κόλλες χαρτί. Ναι, σαν εσένα. Μ' ακουμπάς! Άσε με! Άσε με! Άσε με! Φύγε! Φύγε! Σου έφτιαξα μια ομελέτα. Σ' αγαπάω.
Φωτεινή! Φωτεινή! Wow! Τώρα αρχίζει το παιχνίδι! Θα σε βρω! Ανάστασης νεκρών. Της αδιαλείπτου προσευχής, της προθανάτου εφοδίας, της προοράσεως, της εμπνεύματι αρπαγής σε μακρινούς τόπους, της εκτός χρονικών ορίων κινήσεως. Της μεταθάνατων εμφανίσεων, της ευωδίας των λειψάνων και άλλων μακρινών σημείων και της προστασίας σου από τη
χαμένη ψυχή που ήπιε από το τσάι των δακρύων. Μαρό, εγώ είμαι. Με θυμάσαι? Ναι. Εδώ μένεις, Μάρο? Φύγε γρήγορα και μίλα στο όνομά μου. Αυτό πρέπει να είναι δικό σου. Ναι. Πρέπει να γράφω. Θα με βοηθήσει να θυμάμαι. Οι νεκροί μένουν στα τετράγωνα σπίτια. Όσοι δεν φοβούνται φεύγουν και μένουν στο δάσος και τους ανασταίνουν. Τι γυρεύουν οι ζωντανοί να περπατάνε με τους πεθαμένους? Τι? Εσύ. Ναι. Τι γυρεύεις εδώ? Θέλω να φύγω. Τι γυρεύεις με τους ζωντανούς? Θέλω να θυμηθώ. Έλα μαζί μου πίσω στον πραγματικό κόσμο. Όχι. Όλοι στην πόλη παίζουν θέατρο. Τους έχει βάλει ο πατέρας μου να με φυλακίσουν. Ήσουν φυλακή? Ναι. Με ένα δαίμονα. Όπως κι εσύ. Όπως κι εγώ. Γύρνα στο σπίτι σου, σκοτεινιάζει. Γιατί είπες στη δουλειά έχουν νεκροί μαζί με τους ζωντανούς? Σε είδα να πεθαίνεις. Πού? Στο μπλε αυτοκίνητο. Δικό μου είναι. Ναι. Έπεσε στις παγίδες που στείνει ο δαίμονας. Προσπάθησα να σε σώσω, αλλά εμφανίστηκε. Αφού σου είπα, οι ζωντανοί δεν έχουν καμιά δουλειά με τους πεθαμένους. Μη μ' αφήνεις. Γύρνα από εκεί που ήρθες. Εγώ προσπάθησα να σε σώσω. Πώς πάω στην πόλη? Όπως ήρθες. Έλα μαζί μου. Εγώ δεν μπαίνω σε αυτοκίνητα. Μόνο περπατάω. Καλή τύχη, Φωτεινή. Δεν είμαι νεκρή. Είμαι ακόμα ζωντανή. Ξεκίνησε. Τι έγινε, μας κυνηγάνε? Ναι. Καλά. Πολύ γουστάρω. Είναι το αγαπημένο μου κομμάτι. Να σου πω. Μπορείς να μην τρέξεις τόσο πολύ, σε παρακαλώ? Δεν μου πες θα τους ξεφύγουμε. Εντάξει, τους ξεφύγαμε. Σταμάτα να τρέξεις, τώρα θα ξεράσω. Οκ. Τι έγινε? Από ποιον τρέξεις να ξεφύγεις? Μπάτσος είσαι. Μας προσβάλλεις. Έχω δικό μου συγκρότημα. Μπορεί και να μας έχεις ακούσει. LSD αναβράζω. Όχι. Εγώ είμαι ο Γιώργος, εσύ? Φωτεινή, νομίζω. Θέλεις βοήθεια? Τι σου συμβαίνει? Χρειάζομαι αυτοκίνητο. Έχεις κάποιο δικό σου, έμπιστο? Όχι νοσοκομεία, όχι αστυνομίες, τίποτα. Μόνο εσένα εμπιστεύομαι αυτή τη στιγμή. Πρώτη φορά στο νησί μας, Και τελευταία. Ω, κατάλαβα. Άσε, δεν ρωτάω. Θα με πας?
Θα σε πάω, κορίτσι. Απλά βάλε τη ζωή. Κατέβασε το. Δεν κατεβαίνει, έχει χαλάσει. Περίμενε. Ορίστε. Τι έγινε ρε φίλε, τι έγινε πάλι. Το αριστερό φως δεν ανάβει. Εσύ. Συμμαθητής και προηγούμενος της αδερφής μου. Είδες ρε φιλαράκι. Δώσ' του τον κόσμο στο νησί, Έλα. Και χαιρετίσματα στην αδερφή σου. Θα της πω. Πάμε. Φύγαμε. Παρακαλώ κύριε. Της προοράσεως, της εμπνεύματι αρπαγή σε μακρινούς τόπους, των μεταθάνατων εμφανίσεων, της εφοδίας των λειψάνων και άλλων θαυμαστών σημείων. Δεν ξέρεις πόσο με βοήθησες. Σε ευχαριστώ. Φωτεινή. Φωτεινή, νομίζω. Καλή τύχη, Φωτεινή. Αλήθεια, σε ευχαριστώ. Δεν θα το ξεχάσω. Και πού είσαι? Το νου σου. Καλημέρα. Φόρα τη ζώνη σου. Beautiful day, eh? It's great. Τώρα πια έμεινε ο αφρός. Σημάδια. Και αίμα σαν οδηγός. Και οδηγός στις ψυχές που φέγγουν στην άκρη ενός καραβιού. Μεγάλες φούσκες στον αέρα. Από σαπούνι και αναπνοές. Όπως όταν παίζαμε μικροί.
Θυμάσαι? Τι έγινε, τι με κοιτάς έτσι? Τι σου έλειψε από εδώ μέσα? Μη μου πεις, θα σου απαντήσω εγώ. Τίποτα. Τράκαρες και αν δεν ήμουν εγώ θα ήσουν νεκρή τώρα. Εσύ με χτύπησες. Ναι, γιατί πήγες να φύγεις στην Αθήνα, μακριά από μας. Τουλάχιστον εδώ έχουμε ένα στον άλλο. Αισθάνεσαι καλύτερα? Δέχτηκες ένα ισχυρό χτύπημα στο κεφάλι που σου προκάλεσε αμνησία. Η αμνησία είναι πολύ σοβαρό πράγμα, αλλά δεν χρειάζεται να αγχώνεσαι, θα σε βοηθήσουμε εμείς. Ναι. Ποιος είναι? Α. Ναι, μισό λεπτό. Έχει τηλέφωνο. Είναι υπεραστικό για σένα. Αδερφούλα, τι κάνεις, ο Κώστας είμαι, με θυμάσαι? Κώστα. Ναι. Δεν ζεις, το θυμάμαι. Όχι, όλα είναι καλά. Άκου. Είμαι στην Κίνα. Για 3 εβδομάδες, για μία δουλειά. Έχω προσλάβει ένα πάρα πολύ καλό παιδί, το Χρήστο, να σε προσέχει. Σταμάτω να κάνεις τη φωνή του! Είναι το καλύτερο παιδί, ο καλύτερος αποκλειστικός που υπάρχει. Σου έκλεισα και ένα σπίτι φοβερό. Θα σε ξαναπάρω, εντάξει? Σ' αγαπώ. Κι εγώ σ' αγαπώ. Ησυχία, αδερφούλα. Σου πάει πάρα πολύ αυτό το φόρεμα. Ξέρεις ποιαν εσύ είναι, Είσαι πολύ σεξι. Σου αρέσει το φαγητό? Ψάρι με μπρόκολο και καρότο, υγιεινή διατροφή. Και επιτέλους βγήκαμε στον ήλιο. Είδες, βγήκαμε έξω να φάμε. Δεν σ' αρέσει? Θα φύγει σε λίγο το μουδιασμό και θα μπορείς να φας. Όταν νιώσεις ένα κάψιμο στα δάχτυλα. Το ένιωσες, Εγώ το παίρνω σε μικρότερες δόσεις. Μαζί με μια ρίζα που βράζουν εδώ στο νησί. Κόκτέιλ σε σταγόνες. Τι έκανες? Βαρέθηκα να βλέπω τις ειδήσεις. Η πραγματικότητα για μένα σταμάτησε από τότε που έχασα τη Φωτεινούλα μου. Άσε με να φύγω.
Πού να πας? Πίσω. Λένε ότι δεν υπάρχει πια τώρα που εμβολιάστηκε ο πληθυσμός, αλλά εγώ δεν το πιστεύω. Και η Μάρο? Η Μάρο είναι νεκρή. Μόνο στις ειδήσεις θεωρείται ζωντανή. Νομίζαν ότι αναστήθηκε οι motherfuckers. Κι όμως εγώ την είδα. Ναι, και εγώ σε πιστεύω μετά από τόσα ναρκωτικά. Αλλά ξέρεις κάτι. Είσαι πολύ αχάριστη. Κοίτα που βρίσκεσαι. Στο πουθενά. Δεν έχει ανθρώπους εδώ. Και τι να τους κάνεις? Εγώ τους χαίνω με τους ανθρώπους. Δεν θέλω να τους βλέπω. Να τους μυρίζω, να τους βλέπω να τεμπελιάζουν, να πηγαίνουν στη δουλειά τους, στα σκυλιά τους, στα σκατά τους, τους συχαίνω. Γιατί δεν είσαι τίποτα από όλα αυτά. Δεν είσαι άνθρωπος, μ' ακούς, τέρας είσαι. Πες της να φύγει. Αποκλείεται. Όπως διατάξετε. Σε σκότωσα. Πες το ξανά να σ' ακούσει. Σε σκότωσα πριν καιρό, φύγε! Φύγε, Φωτεινή, δεν θέλω να βλέπεις. Δεν πιστεύω να έχεις δηλητηριάσει και το δικό σου φαγητό. Δεν είναι και άσχημο. Φωτεινή. Δεν με λένε έτσι. Μαρώ, Δεν με είδες. έλα μαζί μου. Δεν με είδες ούτε εμένα ούτε αυτόν. Μαρώ. Φύγε. Σε ευχαριστώ. Σε έπαιρνα τηλέφωνο να δω αν είσαι καλά. Αλλά δεν απαντούσες. Πού είσαι? Μου λείπεις. Κάθε ψυχή πρέπει να ανάψει ένα κερί. Ένα φωτάκι μέσα στην άγρια νύχτα.
Το διάβασμα αυτού του χειρόγραφου μου έκαμε μεγάλη εντύπωση. Τόσο για τα παράξενα γεγονότα που ιστορεί, όσο και για τον τρόπο που είναι γραμμένο. Ο άνθρωπος που το έγραψε φαίνεται να είχε και μόρφωση και άλλα πολλά χαρίσματα αφηγητή. Πρέπει όμως να ήταν ολοσδιόλου ανισόρροπος, για να μην πω τρελός, αν κρίνει κανείς από τα γραφόμενά του. Μόνο ένας μέθησος ή τοξικομανής μπορεί να ραδιάσει στο χαρτί ένα παρόμοιο κείμενο. Η ιστορία είναι παλιά και παράξενη τόσο, που δεν ξέρει κανείς που τελειώνει η αλήθεια για να αρχίσει η φαντασία μια ζωής σπίρτου και τοξινώσεων. Η αλήθεια όμως τι μας νοιάζει εμάς, τους δραπέτες, τους λιποτάχτες της στενής λογικής των τριών διαστάσεων. Την τέταρτη κυνηγούμε.